Έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική και καλή ομάδα στο πάνελ μας για να το δούμε το θέμα από όλες τις διαστάσεις. Εγώ είμαι ο Σπύρος ο Παπασπύρου και είμαι ο moderator της συζήτησης. Και ήθελα να ζητήσω με τη σειρά, ξεκινώντας από τον Αλέκο τον Μανιατόπουλο, να κάνουμε τις συστάσεις, να συστηθεί ο καθένας. Αλέκο. Ωραία, καλησπέρα σας. Είμαι ο Αλέξανδρος Μανιατόπουλος, ένας από τους ιδρυτές της Yodivo και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας. Το background μου είναι στις τηλεπικοινωνίες. Είμαι απόφοιτος της Σχολής Ηλεκτρολόγων Μηχανικών του Πανεπιστημίου Πατρών, από όπου έχω πάρει και το διδακτορικό μου. Θα έλεγα από την αρχή, από το 1997 και μετά, η ενασχόλησή μου είναι πάνω σε θέματα ασύρματων δικτύων και συσκευών με χαμηλή κατανάλωση, που όπως ξέρουμε τα τελευταία 15 χρόνια έχουν βρει μεγάλη εφαρμογή σε αυτό που ονομάζουμε Internet of Things. Στη Yodivo, που ξεκινήσαμε από το 2015, ο σκοπός μας ήταν να εκμεταλλευτούμε την τεχνολογία που μας δίνουν αυτά τα μοντέρνα πρωτόκολλα και οι τεχνολογικές εξελίξεις, ώστε να δημιουργήσουμε συστήματα που εφαρμόζονται στην διαχείριση των υποδομών πολυπλεύρος, και διαπιστώνουμε ότι στις μέρες μας αυτό είναι επιτακτική ανάγκη να έχουμε τη χρήση τέτοιων συστημάτων, και γι' αυτό το λόγο είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σε αυτό το πάνελ με αξιόλογους συνομιλητές και ελπίζω να όλοι οι παρευρισκόμενοι να απολαύσουν τη συζήτηση. Νίκο Κουζινόγλου. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Νίκος ο Κουζινόγλου, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός. Έχω το ρόλο του Διευθυντή Λειτουργιών της Cordia. Η Cordia είναι μια εταιρεία που έχει αλλάξει την επωνυμία της πολύ πρόσφατα, αλλά ουσιαστικά είναι η συνέχεια της Axima στην Ελλάδα που ξεκίνησε το 2000, που μετονομάστηκε μετά από εξαγορές σε Κοφελή. Στη συνέχεια πολλοί θα μπορεί να την γνωρίζουν ως NG, στον κόλοσσο αυτόν τον γαλλικό. Και από το Δεκέμβριο του 2021 είμαστε γνωστοί πλέον στην αγορά ως Cordia και διαχειριζόμαστε ένα πλήθος συμβάσεων facility management, ίσως κάποιες από τις σημαντικότερες της Ελλάδας, όπως το Total FM της Vodafone, το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και άλλες πολύ σημαντικές με logistics, data centers, τράπεζες, κτίρια γραφείων, αλυσίδες στο retail και μεγάλη ποικιλία γενικότερα. Το αντικείμενό μας αρχικά ήταν η τεχνική συντήρηση των σημαντικών εγκαταστάσεων των πελατών μας. Στη συνέχεια όμως έχουμε μπει στο Total FM, δηλαδή έχουμε το σύνολο των υπηρεσιών που χρειάζεται ένας πελάτης για να λειτουργήσει την εταιρεία του, όπως είναι ο καθαρισμός, το security, οι τεχνικές συντηρήσεις των εξοπλισμών, το μέλλον και άλλα πολλά. Με τον ερχομό της οικονομικής κρίσης αναπτύξαμε τις υπηρεσίες μας και στον χώρο της ενεργειακής διαχείρισης. Με τον ερχόμενο της πανδημίας μπήκαμε και σε άλλες λύσεις που προσφέρουμε συνολικά πλέον στους εγκαταστάτες, στους πελάτες, μέσω της πλατφόρμας της Yodivo, αυτό που εμείς ονομάσαμε αρχικά ως LG Connect και τώρα ως Cordia Connect, δηλαδή μια πλατφόρμα λύσεων που προέρχεται από το Internet of Things. Στη συνέχεια θα μπορέσουμε να συζητήσουμε περισσότερα πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ, Νίκο. Νίκος Γιαννακάκος. Ναι, χαίρετε. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν, θα ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για την πολύ ωραία θεματολογία του πάνελ. Εγώ είμαι ο Νίκος Γιαννακάκος από τη Unisystem. Είμαι μέλος του Business Unit IQ Novus της Unisystem. Είναι ένα νεοσύστατο business unit, το οποίο στόχο έχει να ερευνά μακροπρόθεσμα καινοτόμες τεχνολογίες που τις βλέπουμε αμυδρά να έρχονται σε έναν ορίζοντα 5 με 6 χρόνια, να τις οριμάζουμε και να βλέπουμε τι use cases πάνω από αυτές τις τεχνολογίες μπορούν να ξετυπλωθούν. Η IQ Novus, λοιπόν, ως Innovation Center λειτουργεί για όλο τον Όμηρο, άρα εξυπηρετούμε και όλες τις συνδεόμενες εταιρείες του Quest Group, δηλαδή στα Courier, την ACS, την InfoQuest, το Retail, την Quest Energy στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, την Brix, το Facility. Και αυτό που βλέπουμε με πολύ ενδιαφέρον είναι ότι όλο και περισσότερο το τεχνολογικό grid που δημιουργείται, τεχνολογιών όπως IoT, Big Data, Sensory Data, Artificial Intelligence,
αρχίζουν και ξεκλειδώνουν πολλά use cases. Οπότε θα βάλω εγώ μία ανωτελεία εδώ και περιμένω με ενδιαφέρον τη συνέχεια της κουβέντας μας για να δούμε πώς ξεδιπλώνει και το use case του facility πάνω από αυτές τις τεχνολογίες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Νίκο. Άφησα τελευταίο τον άνθρωπο που παρέχει την υποδομή σε όλους μας, αλλά και την υποστήριξη σε αυτό το webinar, τον κύριο Σταυρίνο Κυριάκου. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τους συνεργάτες μας από τη Yotivo για τη διοργάνωση αυτού του πάνελ και για την πρόσκληση. Το όνομα μου είναι Σταυρίνος Κυριάκου. Ο ρόλος μου στη Microsoft είναι η ανάπτυξη συνεργατών, οι οποίοι με τη σειρά τους αναπτύσσουν εφαρμογές που τρέχουν στο cloud. Στην καθημερινότητα μου έχω την ευκαιρία όχι μόνο να βοηθάω συνεργάτες στην αρχιτεκτονική των λύσεων τους, αλλά και στο πώς να τις τοποθετήσω στην αγορά. Η σημερινή συζήτηση έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μένα, αφού το sustainability και φυσικά η διαχείριση πόρων στον χώρο εργασίας είναι trends τα οποία βλέπω όχι μόνο από πολλούς συνεργάτες μας, αλλά και από πελάτες της Microsoft. Αυτά. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους. Να περάσουμε λίγο στο διαδικαστικό. Θα έχουμε δύο σετ ερωτήσεων, παρόμοιων ερωτήσεων για όλους τους συμμετέχοντες στο πάνελ. Μπορείτε όλοι να κάνετε τις δικές σας ερωτήσεις μέσα από το chat. Κάποιες μπορεί που θα αφορούν ειδικά κάποιον ομιλητή, θα μπορούν να απαντηθούν και γραπτώς στη διάρκεια του session ή και αργότερα. Και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε και τις υπόλοιπες στο τελευταίο μέρος της συζήτησης, που θα είναι η απάντηση στις ερωτήσεις σας. Να σας πω απλώς ότι όλο το webinar θα καταγράφεται και η συζήτηση όλη, γιατί θα το χρειαστούμε για να μπορέσουμε να το μεταδώσουμε και όλας σε άλλους συνεργάτες μας που ενδιαφέρονται. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τον κύριο Γιαννακάκο, τον Νίκο Γιαννακάκο, και ήθελα να τον ρωτήσω το εξής, ότι αυτά όλα που έχουν συμβεί τον τελευταίο καιρό, ξεκινώντας από την κλιματική κρίση που ακολουθήθηκε από την ενεργειακή και σε συνδυασμό με την πανδημία, έχουν βάλει νέες προκλήσεις για τις επιχειρήσεις και τους οργανισμούς σε σχέση με τη διαχείριση των υποδομών τους, αλλά και του εργασιακού περιβάλλοντος. Ποιες είναι αυτές οι καινούργιες ανάγκες που προκύψανε στη δική σας η εταιρεία, η οποία είναι μια πάρα πολύ σύνθετη εταιρεία, το όμιλος Quest είναι ένας πολύ μεγάλος, από τους μεγαλύτερους ομίλους στη χώρα, και νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα, γιατί είσαστε και λίγο μπροστά στα πράγματα σαν τεχνολογικός όμιλος. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι η πανδημία, η οικονομική και ενεργειακή κρίση φέρανε πολλές προκλήσεις, αλλά η πανδημία έφερε και ένα θετικό, ένα συν στην όλη υπόθεση. Επίσπευσε την υιοθέτηση της τεχνολογίας, έτσι ώστε να μπορούμε να διαλειτουργούμε. Σαφέστατα, όλοι αναρωτηθήκαμε στο new normal πώς θα επιστρέψουμε στα γραφεία, τις συνθήκες που θα επικρατούν στους κλειστούς χώρους, το συγχρονισμό, το πώς θα κάνουμε ενεργειακά πιο αποδοτικά τα κτίρια, πώς θα μειώσουμε το ανθρακικό αποτύπωμα και πολλές άλλες προκλήσεις, που κάποιες από αυτές έρχονται και νομοθετούνται και επιβάλλονται στις μεγάλες εταιρείες όπως τον Όμιλο και από το πλαίσιο του ESG. Εμείς λοιπόν στη Unisystems είδαμε αυτές τις προκλήσεις και επενδύσαμε τεχνολογικά σε τεχνολογίες που εφαρμόστηκαν μέσα στα κτίρια μας. Ουσιαστικά εφαρμόσαμε μια πλατφόρμα που συνήθως τον όρο των facility ονομάζεται AWMS, Integrated Workplace Management System, και ντύσαμε το κτίριο με αισθητήρες περιβαλλοντικούς και με 3D κάμερες, μετρώντας αφενός το τι συνθήκες επικρατούν στους χώρους και αφετέρου πώς σχετίζονται αυτά με το συγχρονισμό και με την άθρηση των ατόμων. Στόχος ήταν να μπορέσουμε να διαχειριστούμε καταλληλότερα και πιο έξυπνα τα κτίρια και να δημιουργήσουμε τα κατάλληλα alerts και notifications. Πιο σημαντικό όμως στο όλο σύστημα ήταν η ένταξη της αντίληψης του ανθρώπινου παράγοντα. Ενώ μέχρι χθες όλα αυτά τα συστήματα μετράγανε και προσπαθούσαν να κάνουν πιο αποδοτική τη συμπεριφορά του κτηρίου προς την ενεργειακή απόδοση, βλέπουμε ότι εισέρχεται ένας καινούριος δείκτης που υιοθετήσαμε, το Smart Readiness Index, ή ο δείκτης ευφυούς ετοιμότητας του κτηρίου, που ορίζει την ικανότητα του κτηρίου, πέρα από την ενεργειακή του απόδοση, να προσαρμόζεται και στις ανάγκες των ενίκων. Είτε είναι γραφεία, είτε είναι εργοστάσια, είτε είναι οτιδήποτε. Εμείς λοιπόν υιοθετήσαμε μέσα στη διαδικασία
και με μετρήσεις που έχουν να κάνουν σχέση με την ανθρώπινη αντίληψη, δημιουργώντας μέσα στο σύστημα ερωτηματολόγια 7 αξιολογικών σημείων για να μετρήσουμε την αντίληψη των ανθρώπων ως ένας φυσικός σένσορας. Και είδαμε και από πολλές μελέτες στο εξωτερικό ότι η αντίληψη των ανθρώπων ως τους περιβαλλοντολογικούς παράγοντες επηρεάζεται από 4 βασικά κριτήρια. Από το φύλο, λόγω του διαφορετικού ρουχισμού, από τον τύπο του γραφείου, αν είναι κλειστού τύπου ή ανοιχτού τύπου ή μη κλειστό, από το χώρο του γραφείου, αν βρίσκεται κοντά σε είσοδο, έξοδο ή κοντά σε παράθυρα ή στο κέντρο του χώρου, και από την εποχικότητα, για το πώς λειτουργούν τα συστήματα ψήξης και θέρμανσης. Άρα, ουσιαστικά, μετρώντας και την αντίληψη του ανθρώπινου παράγοντα, μπορέσαμε και αντιπαραβάλαμε την αντίληψη αυτή στους δείκτες που μετράνε οι σένσορες. Αυτό λοιπόν δημιούργησε ένα extra intelligence, είδαμε patterns, συσχετίσαμε δεδομένα και αυτά οδήγησαν σε δράσεις και πλάνα που να μπορούν να αναμειώσουν αυτό το χάσμα. Ένα χρόνο λοιπόν μετά από την εφαρμογή ενός πιλωτικού συστήματος στα γραφεία μας, είδαμε ότι το ερωτηματολόγιο ικανοποίησης των εργαζομένων σε σχέση με τις περιβαλλοντικές συνθήκες είχε αυξηθεί. Η ικανοποίηση των υπαλλήλων είχε αυξηθεί. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό λοιπόν βλέπουμε ότι είναι η αρχή. Βλέπουμε πώς η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει και βλέπουμε στο μέλλον πώς θα ενοποιήσουμε και άλλα συστήματα, εφαρμόζοντας αλγόριθμους artificial intelligence και αυτοματοποιώντας τα συστήματα αυτά. Γιαννάκο, ευχαριστώ πάρα πολύ για την απάντηση. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και νομίζω ότι θα τη σχολιάσουμε και περισσότερο παρακάτω. Δεν περιμέναμε βέβαια ότι η Quest θα έλεγε κάτι λιγότερο. Χαίρομαι πάρα πολύ πάντως. Ακόμα και γι' αυτό είναι έκπληξη. Επειδή όμως, όπως έλεγε και ο William Gibson, το μέλλον είναι ήδη εδώ, αλλά δεν είναι ομοιόμορφα διαδεδομένο, θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κουζινόγλου, που σαν τη μεγαλύτερη εταιρεία διαχείρισης facility management στην Ελλάδα, έχετε πάρα πολλούς πελάτες, πολύ διαφορετικούς πελάτες. Φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι πελάτες σας ξεκίνησαν τη συνεργασία μαζί τους, όπως είπατε και εσείς, σε τεχνικό πιο πολύ επίπεδο. Άρα, εσείς έχετε να μας δώσετε μια πολύ καλή εικόνα του πώς βλέπουν το ίδιο θέμα ο μέσος πελάτης της αγοράς στο facility management. Σωστά. Εμείς είχαμε λάβει κάποια μηνύματα από την εποχή της οικονομικής κρίσης. Αυτά τα μηνύματα αφορούσαν σε πολύ μεγάλο βαθμό βέβαια το πώς θα μπορούσαν να μειώσουν τα λειτουργικά τους κόστη, μειώνοντας το κόστος της ενέργειας. Αυτό μας έδωσε κιόλας το έναυσμα να ξεκινήσουμε να ψάχνουμε να βρούμε λύσεις στις ενεργειακές υπηρεσίες. Εκείνη την εποχή μπορεί να θυμάστε ότι είχαν ξεκινήσει και τα πιστοποιητικά ενεργειακής απόδοσης και η νομοθεσία ευνοούσε κιόλας τον χώρο. Άρα δώσαμε εμείς ιδιαίτερο βάρος στο να αναπτύξουμε λύσεις με την τεχνολογία που υπήρχε εκείνη την εποχή στην ενεργειακή διαχείριση. Είτε αυτά ήταν τα BMS των κτηρίων, είτε ήταν άλλες λύσεις πιο απλές με μετρητές, ενεργειακούς μετρητές, κυρίως φυσικό αέριο, ηλεκτρική ενέργεια. Στη συνέχεια ήρθε η πανδημία, η οποία μας έφερε μεγάλες αναταραχές στο χώρο. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε πελάτες που έκλειναν τα κτίρια τους. Η τηλεργασία είτε ήταν 100% εκείνη την εποχή, είτε σταδιακά μειώθηκε στο 70-60% και σήμερα βλέπουμε ένα νέο μοντέλο, το οποίο είναι υβριδικό θα λέγαμε, δηλαδή υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό εργαζομένων από το σπίτι τους και ένα μικρότερο θα έλεγα, το οποίο έχει επιστρέψει στους εργασιακούς χώρους. Σε συνδυασμό με την οικονομική κρίση που ζούμε το τελευταίο καιρό, το μείγμα είναι εκρηκτικό θα λέγαμε. Συνεπώς, θα έπρεπε να έχουμε λύσεις οι οποίες θα μπορούσαν να συνδυάσουν αυτούς τους δύο τομείς. Τι εννοώ? Εννοώ να έχουμε ένα κτίριο το οποίο προσφέρει υγιεινό περιβάλλον, δηλαδή έχουμε έναν έλεγχο στον κλιματισμό, στην ποιότητα του αέρα, στην ανανέωση του φρέσκου αέρα, τα επίπεδα διοξιδίου του άνθρακα, σχετική υγρασία, θερμοκρασία, όλα αυτά τα οποία, όπως είπε και ο κύριος Γιαννακάκος πριν, επηρεάζουν τον μέσο εργαζόμενο στον χώρο του, ώστε μπορεί να είναι αποδοτικός και να είναι και ευτυχής. Ταυτοχρόνως όμως, όλα αυτά
όταν ξεκίνησε η πανδημία, ήταν και παράγοντες οι οποίοι ήθελαν αυξημένο κόστος στη χρήση τους, ενεργειακό κόστος. Άρα έπρεπε να βρούμε μία λύση η οποία θα μπορεί και να ελέγχει το εργασιακό περιβάλλον, αλλά ταυτοχρόνως να προσφέρει στην επιχείρηση και τη δυνατότητα να συμπιέζει το κόστος. Η εταιρεία μας προσφέρει συμβάσεις ενεργειακής απόδοσης, ώστε με επένδυση της εταιρείας να μπορεί ο τελικός πελάτης να πάρει μία λύση ολοκληρωμένη και εγγυημένη. Δηλαδή, αν δεν πετύχουμε αυτό που έχουμε εγγυηθεί, τότε απλά η επένδυσή μας έχει αποτύχει και δεν έχουμε απόσβεση ή και κάποιο κέρδος, κάποιο όφελος. Αυτό μας διευκόλυνε σε αυτό το σχέδιο που είχαμε εκπονήσει η τεχνολογία. Δηλαδή μπορέσαμε να βρούμε με χαμηλό κόστος αισθητήρες, μετρητές, έξυπνους αλγόριθμους και με την τεχνολογία τη δική μας να μπορέσουμε αυτά να τα συνδυάσουμε και να προσφέρουμε ολοκληρωμένες λύσεις προς τους πελάτες μας. Αυτό μπορώ να πω ότι έχει αρχίσει και το αντιλαμβάνεται το πελατολόγιό μας. Έχει δείξει μεγάλο ενδιαφέρον τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν τέτοιες συμβάσεις οι οποίες έχουν αποδείξει την αξία τους και προς τον πελάτη, αλλά και προς εμάς, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε το ενδιαφέρον, να τις αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο, να μπορέσουμε να τις κάνουμε τυποποιημένες, ώστε να μπορεί να ανταποκρίνεται σε ποικιλία πελατών, γιατί υπάρχουν πελάτες οι οποίοι έχουν πανελλαδική κάλυψη στις δραστηριότητές τους, άλλοι είναι τοπικοί, άλλες είναι πολύ μεγάλες επιχειρήσεις με κτίρια γραφείων, άλλα είναι data centers, άλλες είναι βιομηχανίες. Δεν είναι εύκολο να πούμε ότι αυτά τυποποιούνται 100%, αλλά μπορούμε να πούμε με ασφάλεια ότι πλέον η τεχνολογία αλλά και η εμπειρία μας μπορούν να συνδυαστούν και να προσφέρουμε αυτές τις λύσεις ώστε να ταιριάξουν σε κάθε κατηγορία και κάθε είδος πελάτη. Νομίζω ότι στη συνέχεια μπορούμε να πούμε και παραπάνω. Θα επεκταθούμε περισσότερο σε αυτό και στο δεύτερο γύρο και φαντάζομαι ότι θα έχουμε και κάποιες ερωτήσεις που θα αφορούν αυτό. Αλλά είναι πολύ χρήσιμο έτσι να βλέπουμε τι λέει το μεγαλύτερο μέρος της αγοράς. Ευχαριστώ για την απάντηση. Να πάω στον Αλέκο τον Μανιατόπουλο. Πιο πολύ εδώ θα θέλαμε να ακούσουμε τι υπάρχει από πλευράς έτοιμων λύσεων, εργαλείων που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για να προσαρμοστεί σε αυτές τις νέες συνθήκες. Δηλαδή, αν έχουμε εργαλεία τα οποία να έχουν εφαρμοστεί, που να έχουν μετρήσιμα αποτελέσματα, που μπορεί κάποιος να αξιοποιήσει. Ωραία. Ακούσαμε και από τον κύριο Γιαννακάκο και τον κύριο Κουζινόγλου πώς οι νέες συνθήκες διαμόρφωσαν την ανάγκη εξυγχρονισμού των υπηρεσιών διαχείρισης εγκαταστάσεων, του facility management. Ο ένας μίλησε για τον οργανισμό του, ο άλλος μίλησε ως εκπρόσωπος μιας εταιρείας που παρέχει τις ίδιες υπηρεσίες σε πολλούς διαφορετικούς οργανισμούς. Αυτό που επίσης έγινε κατανοητό, ότι τα τελευταία χρόνια αυξήθηκε και το πλήθος των υπηρεσιών αυτών. Και μάλιστα, ακόμα περισσότερο, αυξήθηκε, θα έλεγα η δικιά μας παρατήρηση, είναι ότι η ανάγκη να δει κανείς τις υπηρεσίες αυτές να εφαρμόζονται συνδυαστικά. Για παράδειγμα, να δούμε τι επιπτώσεις στην κατανάλωση ενέργειας έχει η κατανομή των θέσεων εργασίας στον χώρο. Ή πάλι η οριακά καλή λειτουργία του ηλεκτρομηχανολογικού εξοπλισμού με βάση τις ενδείξεις κάποιων αισθητήρων, πώς επιδρά στην ενεργειακή κατανάλωση. Τώρα, καταλαβαίνουμε εμείς ότι για να ανταπεξέλθουν οι εταιρείες που κάνουν facility management στην πολυπλοκότητα που δημιουργούν οι νέες συνθήκες, θα πρέπει να υποστηριχτούν από σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία, δηλαδή από προϊόντα όπως αυτά που εταιρείες σαν τη Yodivo κατασκευάζουν. Εμείς όμως έχουμε ένα διπλό ρόλο. Αφενός πρέπει να απαλύνουμε τον πόνο που δημιουργεί στους facility managers η πολυπλοκότητα της καθημερινής διαχείρισης, και αφετέρου να φροντίσουμε πώς τα εργαλεία μας θα μεγιστοποιήσουν τα κέρδη και τα ωφέλη για τους τελικούς πελάτες, δηλαδή τους πελάτες των πελατών μας. Πριν την εκδήλωση της κρίσης, πριν τον κορονοϊό, οι περισσότεροι πελάτες μας ζητούσαν απλά μία πλατφόρμα
που ήταν ικανή να παρακολουθεί τα ενεργειακά δεδομένα ή τα περιβαλλοντολογικά και μας ζήταγαν προφανώς κάποιες εξελιγμένες δυνατότητες, όπως την παρομετροποίηση των δικτών απόδοσης αναεγκατάσταση, την υποστήριξη χρηστών με διαφορετικούς ρόλους, την ευελιξία στην αυτόματη δημιουργία κρίσιμων στατιστικών στοιχείων, την ικανότητα αυτόματης παραγωγής ειδοποιήσεων στους ανθρώπους, αλλά και εντολών προς απομακρυσμένες συσκευές και τέτοιου είδους χαρακτηριστικά. Μετά την κρίση, η ανάγκη των πελατών μας οδήγησε να αναπτύξουμε νέα προϊόντα και να τα δούμε συνδυαστικά με τα προηγούμενα και μεταξύ τους. Έτσι, για παράδειγμα, αναπτύξαμε το σύστημα κράτησης θέσεων εργασίας με βάση περιορισμούς που βάζει στο σύστημα το τμήμα προσωπικού ενός οργανισμού, όπως για παράδειγμα για την τήρηση των αποστάσεων και τη μείωση του κινδύνου διάδοσης του ιού. Και βλέποντας αυτό το σύστημα σε συνδυασμό με την διαχείριση συνθηκών εσωτερικού χώρου αλλά και την ενεργειακή κατανάλωση, μπορούμε να καταλάβουμε ποια κατανομή θέσεων εργασίας δημιουργεί τις καλύτερες προϋποθέσεις για την παραγωγικότητα αλλά και τη μείωση της κατανάλωσης. Δημιουργήσαμε επίσης ένα ενιαίο σύστημα διαχείρισης εργασιών, αυτά που στο χώρο μας τα ονομάζουμε tasks ή tickets, σχετικά με το facility management. Άρα είναι εξειδικευμένο σύστημα για διαχείριση τέτοιων εργασιών πάνω στο facility management. Έχοντας υπόψη αυτά που αναφέραμε για αυξημένη πολυπλοκότητα, προσπαθήσαμε στο facility management, προσπαθήσαμε να μειώσουμε το φόρτο εργασίας των ανθρώπων που εκτελούν το facility management, δηλαδή εταιριών όπως η Cordia. Η πλατφόρμα μας πλέον δημιουργεί αυτόματα εντολές εργασίες που παράγονται από το IoT σύστημα, δηλαδή από τους κανόνες και τα δεδομένα που στέλνουν οι έξυπνες συσκευές στο σύστημά μας. Η εκτίμηση των συνεργατών μας είναι ότι υπάρχει εξοικονόμηση χρόνου στην εκτέλεση των εργασιών έως και 20%. Και μάλιστα υπάρχει εξοικονόμηση ποιοτικού χρόνου, δηλαδή υπάρχει εξοικονόμηση χρόνου του εξειδικευμένου προσωπικού, το οποίο υπό άλλες συνθήκες θα έπρεπε να δει τι προβλήματα υπάρχουν, να αντιδράσει βάζοντας κάποια tickets, έτσι ώστε να χαθεί πολύτιμος χρόνος. Και αυτός ο πολύτιμος χρόνος τι επιπτώσεις θα είχε? Μπορεί να είχε επιπτώσεις σε υπερκαταναλώσεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μπορεί να είχε επιπτώσεις στην παραγωγή ενός οργανισμού, εάν η λειτουργία των μηχανημάτων με ελαττώματα μπορούσε να οδηγήσει σε κάποια μεγάλη αστοχία. Ακόμα χειρότερα μπορούσε να έχει επιπτώσεις στο ίδιο το προσωπικό, να δημιουργήσει συνθήκες υψηλού ρίσκου για τους εργαζόμενους. Αυτά θα έλεγα είναι κάποια παραδείγματα των νέων, θα έλεγα, modules που αναπτυχθήκαν από εμάς ως μέρος της πλατφόρμας μας και προφανώς θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε κι άλλο για τα ωφέλη, ακόμα και να επεκταθούμε περισσότερο από αυτά που ήδη σας είπα για τα ωφέλη που αναμένουμε και στο μέλλον να φέρουν τέτοιου είδους υπηρεσίες που έχουμε στο roadmap της εταιρείας. Αλέκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ρωτήσω τον κύριο Κυριάκου, σε σχέση με όλα αυτά που ακούσαμε ως εδώ, δηλαδή μια μεγάλη εταιρεία, μια εταιρεία διαχείρισης που μεταφέρει από τους πελάτες της τα εργαλεία που αναπτύσσει η Yottivo, όλα αυτά προϋποθέτουν κάποιες προηγμένες τεχνολογικές υποδομές, που σίγουρα η Microsoft είναι στο χώρο της. Ποιος είναι ο ρόλος που έχετε βάλει σαν στόχο να παίξετε σε όλο αυτό, δεδομένου ότι και πολλές από τις εταιρείες που παρέχουν λύσεις είναι καινοτόμες εταιρείες, αυτό που λέμε startups, είναι εταιρείες τεχνολογίας. Και ήθελα να μας εξηγήσετε λίγο σαν Microsoft ποιο είναι το σχέδιό σας ως προς την προώθηση όλων αυτών. Είναι σημαντικό να δούμε τι ακριβώς προσφέρει η Microsoft σε αυτούς τους συνεργάτες. Προσφέρουμε μια τεράστια υποδομή για να κάνουν deploy τις λύσεις τους, αλλά και μια υποδομή η οποία προσφέρει πάρα πολλά εργαλεία. Είναι γεγονός ότι η Microsoft έχει μια από τις πιο διευρυμένες σε μέγεθος υποδομές, αλλά και τις πιο αξιόπιστες υποδομές στον πλανήτη. Δηλαδή, για να σας δώσω μια εικόνα του μεγέθους της υποδομής μας, είναι οι cloud υποδομές της Microsoft είναι εγκατεστημένες σε περισσότερες από 60 περιοχές ανά τον πλανήτη και αποτελούνται από περισσότερα από 160 data centers. Είναι γνωστή και η επένδυση που κάνει η Microsoft αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα με τα καινούργια data center που θα είναι διαθέσιμα σύντομα, πάρα πολύ σύντομα.
Στο cloud της Microsoft επίσης είναι διαθέσιμες χιλιάδες υπηρεσίες. Δηλαδή, ένας συνεργάτης μπορεί να επιλέξει και να χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε υπηρεσία χρειάζεται για να δημιουργήσει τις λύσεις του. Για να δανειστώ κάποια ορολογία των συναδέλφων μου, το Microsoft Cloud είναι ένα τεράστιο κουτί με εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι συνεργάτες μας για να χτίσουν τις λύσεις τους. Ένας συνεργάτης ανεξαρτήτως μεγέθους, είτε startup, είτε scale-up, είτε μια μεγάλη εταιρεία, μπορεί πλέον να έχει διαθέσιμη υποδομή και να δημιουργήσει λύσεις μέσα σε μερικές ώρες. Και φυσικά με χαμηλότερο αρχικό κόστος σε σχέση με άλλες εποχές. Αυτό που κάνει τη Microsoft να ξεχωρίζει είναι το γεγονός ότι όχι μόνο προσφέρουμε αυτή την υποδομή στους συνεργάτες μας, αλλά είμαστε εκεί να τους υποστηρίξουμε, δηλαδή να τους βοηθήσουμε να χτίσουν τις λύσεις τους και να τις τοποθετήσουν στην αγορά. Έχουμε ίσως το μεγαλύτερο δίκτυο συνεργάτων ανά το παγκόσμιο και η πάγια στρατηγική της Microsoft είναι ότι προσεγγίζουμε την αγορά μέσα από το δίκτυο των συνεργατών μας. Η επιτυχία των συνεργατών μας είναι και η επιτυχία δική μας. Τι προσφέρουμε στους συνεργάτες μας, πώς τους βοηθάμε. Πρώτα υπάρχει τεχνική βοήθεια. Τις περισσότερες φορές μέσα από τοπικά resources. Υπάρχει η ομάδα των Cloud Solution Architects, δηλαδή, η οποία είναι μια τεχνική ομάδα, η οποία προσφέρει και τεχνική και τεχνολογική καθοδήγηση στους συνεργάτες μας. Υπάρχει η ομάδα του Go-to-Market, που προσαρμόζεται και βοηθά τους συνεργάτες μας όσον αφορά τη στρατηγική marketing τους. Είτε μέσα από ενέργειες συνεργατών, όπως είναι το webinar που κάνει σήμερα η Otivo, είτε digital campaigns, είτε ακόμα και μέσα από δικές μας ενέργειες, όπως είναι customer roundtables και industry events. Τέλος, εννοείται υπάρχουν οι ομάδες πωλήσεων της Microsoft που κάνουν co-sell με τους συνεργάτες μας. Δηλαδή, συνεργάζονται μαζί τους στον κύκλο πώλησης για να τους βοηθήσουν να πάρουν στην αγορά τις λύσεις τους και να τις τοποθετήσουν σε πελάτες που τις χρειάζονται. Συνοψίζοντας, η Microsoft είναι ένας cloud provider που όχι μόνο προσφέρει την τεχνολογία στους συνεργάτες της, αλλά την ίδια ώρα είναι δίπλα τους να τους βοηθήσει να τη χρησιμοποιήσουν και φυσικά να τους βοηθήσει να δημιουργήσουν καινοτόμες λύσεις που θα τους διαφοροποιήσουν στην αγορά. Αυτά. Ευχαριστώ. Θα επανέλθουμε σε αυτή την ερώτηση από μια άλλη οπτική γωνία, πιο ειδικευμένη. Για να περάσουμε σε ένα δεύτερο γύρο ερωτήσεων, θα ήθελα να ξαναγυρίσω στον κύριο Γιαννακάκο. Σε σχέση με όλα αυτά που είπαμε, η υιοθέτηση τέτοιων μοντέρνων συστημάτων και υπηρεσιών διαχείρισης, το οποίο εσείς ήδη έχετε μια σημαντική εμπειρία, πώς σας βοηθάει να παρακολουθήσετε και να βελτιώσετε τους δείκτες βιωσιμότητας της εταιρείας? Δηλαδή, αν τέτοια συστήματα μπορείτε να τα ενσωματώσετε για την πολιτική ESG της εταιρείας σας ή για τα συστήματα ISO σχετικά με την ενέργεια και την κτηριακή διαχείριση. Ωραία. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Ξεκινώντας να πω ότι γενικότερα οτιδήποτε σύστημα μετράει δείκτες βιωσιμότητας είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλη την κοινωνία και πέρα από το νομοθετικό πλαίσιο που μπορεί να υπάρχει να το επιβάλλει. Η Unisystems έχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης περιβαλλοντικών συνθηκών, πιστοποιημένο κατά ISO 14001, και ο Όμιλος Quest υιοθετεί ελληνικά και διεθνή πρότυπα και πρωτοβουλίες, όπως είναι οι 10 αρχές του Συμφώνου ΟΗΕ για την εργασία, το περιβάλλον, και είναι πλήρως εναρμονισμένο με τον κώδικα ελληνικής αειφορίας. Επίσης, από το 2020 υπορτάρουμε και τους 17 βιώσιμους στόχους ανάπτυξης, SDGs, από τα Ηνωμένα Έθνη, με στόχο να δούμε το impact που έχουν στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Άρα, αυτά κάνουμε όλα αυτά. Ποιος είναι ο ρόλος της τεχνολογίας μέσα σε αυτό? Εμείς βλέπουμε το ρόλο της τεχνολογίας και της υιοθέτησης τέτοιων συστημάτων σε 3 επίπεδα. Ξεκινώντας από το βασικό επίπεδο, όλοι γνωρίζουμε ότι οποιαδήποτε διαδικασία που περιλαμβάνει μέτρηση δικτών είναι πολυεπίπεδη. Αποτελείται από πολλά steps, συλλέγει πάρα πολλά δεδομένα, περνάει από πολλά certifications και έχει πάρα πολύ documentation. Άρα ένα σύστημα που τα συλλέγει όλα αυτά σε πραγματικό χρόνο και που τα διαθέτει, κάνει τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη. Αλλά δεν είναι θέμα διαδικασίας, γιατί μέσα από ένα τέτοιο σύστημα ευθυγραμμίζει και την λειτουργία των κτηρίων βάσει αυτών των δικτών σε καθημερινή βάση. Και όχι όποτε περνάμε μία χρονική στιγμή
για να πιστοποιηθεί κατά κάποιο ISO. Σε δεύτερο επίπεδο, πιο σημαντικό, τέτοια συστήματα που συλλέγουν δεδομένα από ετερογενή συστήματα, και σε αυτό είχε αναφερθεί και ο κύριος Μανιατόπουλος, είναι πολύ σημαντικό η συσχέτιση των δεδομένων. Άρα, ουσιαστικά, ξέρουμε πράγματα τα οποία θέλουμε να επικαιροποιήσουμε με τα δεδομένα. Έχουμε υποθέσεις που ίσως να επικαιροποιούνται και πολύ πιο σημαντικό, βλέπουμε και patterns από την αλληλεξάρτηση και την αλληλεπίδραση των συστημάτων που δεν γνωρίζαμε. Άρα, ένα τέτοιο σύστημα και τέτοια συστήματα συντελούν στην παραγωγή γνώσης και στην παραγωγή ευφυΐας για τη λειτουργία των κτηρίων. Τέλος, στο τρίτο επίπεδο, πιστεύω ότι με την ανοιχτότητα των συστημάτων είναι πολύ σημαντικό η ενσωμάτωση καινούριων συστημάτων. Δηλαδή, συστήματα που μπορεί να μην τα έχουμε και να θέλουμε να τα βάλουμε ή που μπορεί να μας επιβάλλει νομοθεσία. Όλοι μιλάμε σήμερα, για την ηλεκτροφόρτιση. Η ηλεκτροφόρτιση είναι επιβεβλημένη, από τον νόμο και ένα μεγάλο μέρος της ηλεκτροφόρτισης φτάσει στα κτίρια. Τι θα κάνουμε, θα έχουμε ένα ξεχωριστό σύστημα ηλεκτροφόρτισης με τους δικούς της δείκτες που θα αποτελεί κριτήριο των δικτών βιωσιμότητας, ή θα το εντάξουμε σε ένα ενοποιημένο σύστημα που θα το βλέπουμε ολιστικά, θα συλλέγουμε, θα αναλύουμε και θα συσχετίζουμε τα δεδομένα του και θα δημιουργούμε έξτρα γνώση και ευφυΐα. Εμείς πιστεύουμε πολύ στο δεύτερο και πιστεύουμε πολύ σε αυτό που είχα πει στην εισαγωγή, στο έξυπνο grid της τεχνολογίας που δημιουργείται από την αλληλεπίδραση των συστημάτων και που ξεδιπλώνει πολλά use cases. Άρα, πιστεύω ότι διανοίγουμε μία φάση αρχικής ωριμότητας και εξυπνάδας και αυτό που βλέπουμε και αναμένουμε στο μέλλον είναι η τεχνολογία να λειτουργεί ως υπόστρωμα για να εξυπηρετεί αυτούς τους δείκτες βιωσιμότητας, τον άνθρωπο γέννη με όλες τις υποδομές και να είναι διάφανη. Δηλαδή, βλέπουμε στο μέλλον δεν θα μιλάμε πια για τεχνολογία, θα μιλάμε για αυτούς τους δείκτες. Αυτό. Πάω στον κύριο Κουζινόγλου, πάλι στο ίδιο σκεπτικό που είδαμε και την πρώτη ερώτηση. Δηλαδή, αυτή όλη η συσχέτιση των νέων προϊόντων διαχείριση υποδομών με τα συστήματα ποιότητας και βιωσιμότητας σας δίνει εσάς ένα έναυσμα για κάποια προϊόντα και τι βλέπετε σαν προοπτική στην αγορά αυτή και σε σχέση βέβαια και με τις ανάγκες των πελατών σας. Αρχικά, θα ήθελα να αναφέρω ότι προκειμένου να παρέχουμε τις υπηρεσίες μας στους πελάτες μας και να ξέρουμε και τι υπηρεσίες λαμβάνουν, θα πρέπει και οι ίδιοι να είμαστε πιστοποιημένοι. Η εταιρεία μας είναι πιστοποιημένη με το ISO 41001 για τις υπηρεσίες του Facility Management, με το ISO 50001 για την ενεργειακή διαχείριση των εγκαταστάσεων, με το 14001 για την περιβαλλοντική διαχείριση και με μια σειρά από άλλα ISO που δεν σχετίζονται ίσως άμεσα με το αντικείμενο της συζήτησης. Όμως όλες αυτές οι υπηρεσίες που παρέχουμε αποτελούν και πηγή δεδομένων για όσα ανέφερε πριν ο κ. Γιαννακάκος. Δηλαδή, για να προκύψουν αυτοί οι δείκτες, θα πρέπει εμείς σαν υπηρεσία facility management μέσα σε μια επιχείρηση, σε ένα κτίριο, να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Και για να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας, θα πρέπει να μπορούμε και να το αποδεικνύουμε στον πελάτη. Δεν αρκεί μόνο να την κάνουμε, πρέπει και να το δείχνουμε. Συνεπώς, αν ρωτήσει κάποιος, τα φίλτρα έχουν αλλάχθει σε μια κλιματιστική μονάδα και τι αποτελέσματα είχαμε από την αντικατάσταση των φίλτρων? Υπήρχαν καλύτερες συνθήκες μέσα στον εργασιακό χώρο, υπήρχε χαμηλότερη κατανάλωση της κλιματιστικής μονάδας ή του συστήματος κλιματισμού γενικότερα, του ίδιου του ψύκτη που παράγει το κρύο το νερό? Όλα αυτά λοιπόν μας έχουν οδηγήσει στην υποχρέωση, θα έλεγα, απέναντι στους πελάτες μας, να παρέχουμε τέτοιου είδους λύσεις, χρησιμοποιώντας δηλαδή τον άνθρωπο, τον τεχνικό μας ή την υπηρεσία καθαρισμού που παρέχουμε ή ακόμα και τον φύλακα, σε συνδυασμό με την τεχνολογία, ώστε οι υπηρεσίες αυτές όχι μόνο να είναι καλές στην ποιότητά τους, στο επίπεδο της ποιότητάς τους, αλλά να μπορούν και να μετρούνται. Αυτό έχει, πιστεύω, γίνει απαιτητό πια από όλες τις επιχειρήσεις, ανεξαρτήτως αν είναι ένας μεγάλος πελάτης, μια πολυεθνική εταιρεία ή μια αλυσίδα καταστημάτων. Το έχουμε κάνει προϊόν, μπορούμε να το παρέχουμε στην αγορά. Φαίνεται ότι ιδιαίτερα τα τελευταία 2 χρόνια υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και μπορούμε να πούμε ότι και το κόστος του πλέον είναι αρκετά χαμηλό σε σχέση με τα αποτελέσματα.
Δηλαδή, είναι μια υπηρεσία η οποία είναι ανταποδοτική ως προς τον πελάτη και δεν είναι μια πολυτέλεια. Θεωρώ λοιπόν ότι πράγματι η Cordia παρέχει αυτού του είδους τις υπηρεσίες εδώ και σχεδόν 3 χρόνια, τις έχει εξελίξει, τις έχει κάνει πιο ανταγωνιστικές και είναι ιδιαίτερα αξιόπιστες. Και θεωρώ ότι οι υπηρεσίες facility management είναι απαραίτητο συστατικό μέσα στο ESG και θα πρέπει και οι επιχειρήσεις οι οποίες επιδιώκουν να ριπορτάρουν αυτούς τους δείκτες, να επιδιώκουν να έχουν και εταιρείες facility management οι οποίες τους κατανοούν, έχουν ασχοληθεί μαζί τους και θα είναι ένας αξιόπιστος συνεργάτης τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό, για την απάντηση. Κύριε Κυριάκου, η ανάγκη για εγκαταστάσεις φιλικές προς το περιβάλλον και οικονομικά βιώσιμες που συζητάγαμε είναι ένα σύνθετο πρόβλημα που επιβάλλει τη χρήση τεχνολογίας. Μπορεί να μας πείτε λίγο το ρόλο του software as a service και γενικά το cloud-based λύσεων σε αυτό και πώς το βλέπετε σαν Microsoft? Λοιπόν, αρχικά να αναφέρουμε ότι η Microsoft σαν οργανισμός έχει δεσμευτεί όσον αφορά αυτό που ονομάζουμε sustainability. Η Microsoft έχει δεσμευτεί να είναι carbon negative, να είναι water positive και zero waste μέχρι το 2030. Φέτος έχουμε ανακοινώσει επίσης τη διαθεσιμότητα αυτού που ονομάζουμε Microsoft Cloud for Sustainability. Είναι μια cloud πλατφόρμα που συνδυάζει υπηρεσίες που έχουν αναπτυχθεί από τη Microsoft μέσα από την εμπειρία μας φυσικά και έχουν ως επίκεντρο το sustainability. Παράλληλα, η Microsoft προωθεί και ενεργοποιεί λύσεις συνεργατών που βοηθούν τις επιχειρήσεις να διαχειριστούν τη δική τους δέσμευση όσον αφορά το sustainability. Όλο και περισσότερες εταιρείες και κυβερνήσεις ανά το παγκόσμιο κάνουν μια δέσμευση προς το sustainability. Είναι σημαντικό να δούμε ποιες είναι οι προκλήσεις, ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν αυτοί οι οργανισμοί στην προσπάθειά τους να χρησιμοποιήσουν αυτές τις λύσεις. Τα 3 προβλήματα που βλέπουμε σαν Microsoft είναι πρώτα δεν υπάρχει σωστό και τυποποιημένο reporting. Τα δεδομένα έρχονται από διάφορες πηγές και είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν οργανισμό να τα συνοψίσει και να τα παρουσιάσει με έναν τρόπο που να είναι χρήσιμος. Το δεύτερο είναι πολλοί οργανισμοί ακόμα ακολουθούν διαδικασίες που είναι αργές και χειροκίνητες. Δεν υπάρχει αυτοματοποίηση, δεν υπάρχει χρήση μοντέρνων εργαλείων. Και τρίτον, και ίσως το πιο σημαντικό, είναι αυτό που ονομάζουμε data silos. Δηλαδή, έστω αν κάποιοι οργανισμοί έχουν κάποιες επιμέρους λύσεις για sustainability, για να παίρνουν κάποιο reporting, αυτά τα δεδομένα είναι κλειδωμένα το καθένα στο δικό του σύστημα και έχουν ίσως διαφορετικό τρόπο reporting και διαφορετικά στάνταρτ επικοινωνίας. Δηλαδή, οι οργανισμοί χρειάζονται μοντέρνες και καινοτόμες λύσεις για να λύσουν αυτά τα προβλήματα. Οι λύσεις οι οποίες τρέχουν software as a service στο cloud είναι ιδανικές για να βοηθήσουν τους οργανισμούς να λύσουν τα προαναφερθέντα προβλήματα, αλλά και να προσφέρουν επιπλέον benefits. Καταρχήν, οι οργανισμοί μπορούν να υιοθετήσουν αυτές τις λύσεις πολύ πιο γρήγορα από τις παραδοσιακές λύσεις. Δεν χρειάζονται να αγοράσουν υποδομή. Δηλαδή, αν θα δουν μια λύση σαν τη Yotivo, θα μπορούν να την αγοράσουν σαν software as a service. Δεν χρειάζεται να αγοράσουν κάποιο server ή οτιδήποτε άλλο για να κάνουν deploy αυτή τη λύση. Την ίδια στιγμή, οι προμηθευτές της λύσης εγγυούνται τη διαθεσιμότητα, αλλά και την αξιοπιστία της λύσης. Δηλαδή ότι θα είναι διαθέσιμη η λύση, αλλά θα είναι και αξιόπιστη όταν τη χρειάζονται. Τέλος, μέσα από αυτό που ονομάζουμε subscription model, το οποίο ενεργοποιεί μια cloud υποδομή, οι οργανισμοί μπορούν να λαμβάνουν εύκολα, γρήγορα αναβαθμίσεις των λύσεων τους και να διατηρούνται up to date με το τι χρειάζεται η αγορά και το τι χρειάζονται και οι ίδιοι. Επίσης, τέλος, μπορούν να δημιουργήσουν ένα single pane of glass. Αυτό ονομάζουν μια ενιαία πλατφόρμα για να διαχειρίζονται τα δεδομένα τους και να τα ελέγχουν. Τώρα, οι λύσεις από μόνες τους στόχο έχουν να βοηθήσουν τους πελάτες να μειώσουν τα κόστη και να δημιουργήσουν εγκαταστάσεις ασφαλείς και βιώσιμες. Όταν αυτές οι λύσεις είναι στο cloud και προσφέρονται σαν software as a service, αυτό έχει ένα επιπλέον θετικό αντίκτυπο, αφού δεν χρειάζεται να αγοράσουν υποδομές και κατ' επέκταση οι πελάτες δεν χρειάζεται
να διαχειρίζονται αυτές τις υποδομές. Θα μειώνουν τα κόστη τους σε ηλεκτρική ενέργεια και εννοείται τον κλιματισμό αυτών των υποδομών. Οπότε, ναι, η λύση μπορεί να μας βοηθήσει να μαζέψουμε τα δεδομένα μας, να αυτοματοποιήσουμε κάποια processes και να έχουμε ένα single point of reference όσον αφορά την ανάλυση των δεδομένων για sustainability, αλλά την ίδια στιγμή, όταν η λύση είναι πάνω στο cloud και τρέχει software as a service, κάνει ακόμα ένα βήμα προς ένα πιο sustainable organization. Ευχαριστώ για την απάντηση. Να ρωτήσω στην ίδια λογική και τον κύριο Μανιατόπουλο. Πρόσφατα η Yotibok έχει καταχωρήσει στο Azure και στο AppSource της Microsoft κάποια προϊόντα σχετικά με τη διαχείριση υποδομών και θεμάτων ανθρώπινου προσωπικού. Μπορείτε να μας πείτε λίγο για αυτά τα προϊόντα και τη σύνδεσή τους και τα μελλοντικά πλάνα σχετικά με αυτό το κανάλι πωλήσεων? Ωραία. Καταρχήν να πω για όλους όσους μας ακούνε, πριν πάω ακριβώς στην ερώτηση και απαντήσω στην ερώτηση για τα προϊόντα τα οποία καταχωρήσαμε, ότι η διαδικασία καταχώρησης αυτών των προϊόντων στο marketplace της Microsoft που αναφέρατε, μας έδωσε την ευκαιρία να τα βελτιώσουμε σημαντικά, τόσο ως προς το πακετάρισμα, όσο και προς το συνοδευτικό υλικό και να είμαστε 3 και 4 φορές πιο προσεκτικοί στην αξιοπιστία τους. Μας βοήθησε επίσης να σκεφτούμε τις ανάγκες ενός οργανισμού που αγοράζει ψηφιακά εργαλεία, όπως είπατε, as a service, και τα χρησιμοποιεί, εργαλεία σαν τα δικά μας, και τα χρησιμοποιεί σε συνδυασμό με άλλα συστήματα, όπως ERP στο Microsoft Office ή άλλα συστήματα που μπορεί να βρει στο marketplace της Microsoft και τα ενοποιεί, για παράδειγμα, έτσι ώστε ο τελικός χρήστης να έχει ενιαίο τρόπο πρόσβασης. Αυτό επίσης είναι ένα πολύ σημαντικό όφελος του software as a service, να συμπληρώσω και εγώ λίγο στην προηγούμενη ερώτηση που κάνατε. Το γεγονός δηλαδή ότι πρέπει να δούμε αυτές τις λύσεις που ανεβαίνουν στο cloud και στο marketplace να δουλεύουν συνδυαστικά. Γιατί διαφορετικά ο οργανισμός θα έχει τεράστιο πρόβλημα εάν, θα το πω κοινά, πήξει από διαφορετικές λύσεις οι οποίες δεν συνεργάζονται. Τώρα, στην ερώτησή σας, σήμερα έχουμε 4 εφαρμογές που διατίθεται μέσα από το marketplace της Microsoft. Οι 2 από αυτές είναι αρκετά συνδεδεμένες, δηλαδή συνεργάζονται μεταξύ τους και αφορούν οι μεν πρώτοι θέματα που έχουν να κάνουν με το facility και energy management εγκαταστάσεων και είναι μια εφαρμογή που απαιτεί έξυπνες συσκευές σίγουρα στην εγκατάσταση, στα κτίρια, για να μπορούμε να παρακολουθήσουμε δείκτες όπως δείκτες ενεργειακής απόδοσης, περιβαλλοντικούς, ομαλής λειτουργίας κάποιων συσκευών όπως τα κλιματιστικά που αναφέρθησαν, τη χρήση του χώρου από εργαζόμενους και επισκέπτες, καθώς επίσης επιτρέπει και τον απομακρυσμένο έλεγχο που γίνεται με 2 τρόπους, είτε αυτοματοποιημένα με κανόνες που επιτρέπει το σύστημα να εισάγει ο χρήστης ή με έκτακτες εντολές του χρήστη. Η δεύτερη εφαρμογή που ανεβάσαμε πρόσφατα στο Marketplace είναι επίσης σχετική με τη διαχείριση του εργασιακού χώρου από μια άλλη σκοπιά. Μόνο προαιρετικά απαιτεί έξυπνες συσκευές, δηλαδή μπορεί να στηθεί και σαν pure software λύση και έρχεται να εξυπηρετήσει οργανισμούς που υιοθετούν ευέλικτα και υβριδικά μοντέλα εργασίας. Παρέχει κυρίως στο γραφείο προσωπικού την ικανότητα να προσδιορίσει τις διαθέσιμες θέσεις στο χώρο εργασίας με βάση κανόνες ελάχιστης απόστασης, οι οποίοι πρέπει να τηρούνται είτε για λόγους περιορισμού του κινδύνου διάδοσης ιών, αλλά ακόμα και για εξοικονόμηση ενέργειας, γιατί έχει παρατηρηθεί ο τρόπος με τον οποίο κατανείμονται οι θέσεις μπορεί να επιδρά στην ενεργειακή κατανάλωση, ακόμα και για μείωση του κόστους υπηρεσιών facility management, όπως είναι το κόστος καθαριότητας. Είναι μια εφαρμογή που στη μετά-COVID εποχή βλέπουμε να έχει μεγάλη ζήτηση. Να σας υπενθυμίσω μόνο το αυξημένο φόρτο εργασίας που δημιουργήθηκε στα γραφεία προσωπικού, με την υποχρέωση να καταχωρούν την απομακρυσμένη εργασία στο εργάνι και με την καταγραφή της για τις αποζημιώσεις τους εργαζόμενους. Η εφαρμογή για την οποία μιλάω και που είναι η desk booking εφαρμογή της πλατφόρμας Yotifem, που ανέβηκε στο marketplace της Microsoft, είναι ικανή να περιορίσει σημαντικά το φόρτο εργασίας για το HR τμήμα, να εξοικονομήσει χώρο τόσο στο εσωτερικό σου και στο εξωτερικό του κτηρίου, όταν για παράδειγμα συνδυάζουμε την εσωτερική διαχείριση, την διαχείριση του εσωτερικού χώρου με τον εξωτερικό χώρο και επεκτείνεται ακόμα και στη δέσμευση χρήσης άλλων παγίων του οργανισμού,
όπως θέσεις με φορτιστές ηλεκτρικών οχημάτων και άλλο. Όσον αφορά το marketplace, το μέλλον μέσω της πλατφόρμας αυτής απαιτεί αλλαγή τρόπου ανάπτυξης προϊόντων. Δεν είναι αρκετό πλέον να προσπαθεί στα προϊόντα του να δει πώς μπορεί να διαφοροποιηθεί από άλλα προϊόντα της αγοράς, αλλά θα έλεγα με ακόμα μεγαλύτερη προτεραιότητα πρέπει να φροντίζει να κοιτάει πώς θα συμπληρώνει την λειτουργικότητα άλλου πακέτου λογισμικού και πώς θα συνεργάζεται με αυτά. Για παράδειγμα, αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί η αγορά ενός πακέτου λογισμικού μέσα από το marketplace μπορεί να δημιουργήσει ευνοϊκές συνθήκες, να συμπαρασύρει δηλαδή και την αγορά του δικού σου λογισμικού. Και για να γίνει αυτό πρέπει να φροντίζει να υπάρχουν μέθοδοι διασύνδεσης με τα λογισμικά, μέσω plugins, μέσω APIs, να υπάρχει δηλαδή όλος αυτός ο μοντέρνος τρόπος επικοινωνίας μεταξύ των λογισμικών και άρα οι εταιρείες να επωφελούνται από την χρήση μιας ομάδας πακέτων λογισμικού. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό κάνει τη δουλειά μας στο μέλλον ακόμα πιο πολύπλοκη, αλλά δημιουργεί προκλήσεις που είμαστε σε θέση να αντιμετωπίσουμε και θα έλεγα ότι μας αρέσουν. Έχουμε αρκετά πλάνα για να εκμεταλλευτούμε το marketplace στο μέλλον, μέσα από μια στρατηγική modular προϊόντων, όπου το κάθε module θα μπορεί να στέκεται στο marketplace και ως αυτόνομο προϊόν. Θα συνεχίσουμε προφανώς να επενδύουμε σε συστήματα σχετικά με τη βιώσιμη διαχείριση εγκαταστάσεων μέσα από το marketplace και τα πλάνα μας σχετίζονται πάρα πολύ με το πώς θα κάνουμε αυτά τα συστήματα να εξυπηρετούν στρατηγικές ESG των πελατών μας όπως αναφέρθηκαν προηγουμένως και άρα να φροντίζουν όχι μόνο για το πώς θα περιορίσουν το λειτουργικό τους κόστος, αλλά ίσως και πώς θα ενισχύσουν τη θέση τους στο χρηματοοικονομικό σύστημα. Να ρωτήσω και κάτι όμως πιο συγκεκριμένο, δηλαδή αν κάποιος, προφανώς το software as a service και στο cloud-based solution που βγαίνουν αυτά τα εργαλεία βοηθάει πάρα πολύ, αλλά μια εταιρεία δεν είναι εταιρεία τεχνολογίας όπως είναι η Microsoft ή η Unisystems και δεν έχει την Cordia να έχει κάνει outsource τη διαχείριση των κτηρίων της. Πόσο απλό και εύκολο είναι, πόσο plug and play είναι να εφαρμόσει τέτοια εργαλεία? Είναι ακριβώς εδώ που εντοπίζουμε το σημαντικό όφελος και του SaaS μοντέλου και του Marketplace. Δεν μπορεί να ανεβεί ένα εργαλείο στο Marketplace αν δεν είναι plug and play. Αν δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει ακόμα και ένας άνθρωπος που δεν έχει σχέση με τη τεχνολογία, όπως είναι ας πούμε το γραφείο προσωπικού. Υπάρχουν κριτήρια για να ανέβει ένα τέτοιο σύστημα εκεί και αυτά τα κριτήρια είναι αυτό που είπα και πριν, ότι αν δεν τα δεις, αν δεν τα αντιμετωπίσεις και πας να βγάλεις ένα software νομίζοντας ότι πάντα θα υπάρχει ένας IT manager στην εταιρεία XYZ, νομίζω ότι τελικά βγαίνει κάτι το οποίο θα γυρίσει boomerang εις βάρος του κατασκευαστή του λογισμικού, γιατί οι ώρες που θα απαιτήσει για να το υποστηρίξει στο πεδίο είναι πάρα πολλές. Άρα είναι μονόδρομος τα εργαλεία να γίνουν plug and play, ακόμα και τα εργαλεία που είναι B2B, ακόμα και αυτά που δεν φτιάχτηκαν εξ αρχής για να εξυπηρετήσουν ένα ευρύ φάσμα πληθυσμού. Οπότε θα έλεγα ότι όλη αυτή η διαδικασία συνεισφέρει προς αυτό που μόλις ρωτήσατε. Να πάω λίγο και σε μια άλλη διάσταση αυτού του θέματος. Στο τελευταίο καιρό συζητάμε πάρα πολύ τελικά ποιος είναι πιο καλός και γρήγορος στην Ελλάδα. Δεν το συζητάμε παλιά αυτό. Στο θέμα του digitization, το κράτος ή οι επιχειρήσεις? Η απάντηση δεν είναι εύκολη, γιατί πραγματικά το κράτος έχει κάνει πολλά βήματα. Προφανώς δεν μιλάμε για το μέσο όρο των επιχειρήσεων και όχι τις πιο έξυπνες επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Άρα, εδώ, στο χώρο αυτό, στο θέμα του Integrated Workplace Management, θα ρωτήσω πρώτα τον κύριο Κουζινόγλου, αλλά παρακαλώ να συμπληρώσει και όποιος άλλος έχει εμπειρία πάνω σε αυτό. Βλέπουμε το δημόσιο που έχει προγράμματα, ακούμε για εκατοντάδες εκατομμύρια που έχουν βγει για smart cities, για διαχείριση κρατικών κτηρίων, να κάνει κάτι σε αυτό. Πολύ σωστά είπατε, η ψηφιακή μεταρρύθμιση στο ελληνικό δημόσιο έχει προχωρήσει στις υπηρεσίες προς τον πολίτη. Σίγουρα δεν έχει προχωρήσει στη διαχείριση των κτηριακών του εγκαταστάσεων. Δεν θα πάω σε επίπεδο έξυπνων πόλεων, που σίγουρα πολλοί δήμοι έχουν δείξει ότι κάνουν βήματα και προφανώς έχουν και ενδιαφέρον για να κάνουν και μεγαλύτερα. Αλλά μπορώ να πω ότι η διαχείριση των κτηριακών εγκαταστάσεων κάθε είδους,
αυτή τη στιγμή υστερεί. Βρίσκεται πολύ πίσω και εμείς τουλάχιστον δεν βλέπουμε άμεσα κάποιο ενδιαφέρον να υλοποιηθούν τέτοιου δράσεις. Βέβαια, μέσα από τα νέα προγράμματα που έχουμε ακούσει όλοι μας τα τελευταία 2 χρόνια, εκτιμούμε ότι αυτό θα γίνει. Θα γίνει σε βάθος χρόνου. Είμαστε αισιόδοξοι, σίγουρα. Βλέπουμε ότι και τα στελέχη μέσα στο δημόσιο που ερχόμαστε σε καθημερινή επαφή μαζί τους έχουν αναγνωρίσει αυτή την αναγκαιότητα. Βλέπουμε ότι προσπαθούν με κάθε τρόπο να συμπιέσουν τα λειτουργικά κόστη των κτηρίων, κάτι που στο παρελθόν δεν ήταν και τόσο έντονο. Και αισιοδοξούμε ότι θα έρθει σταδιακά αυτή η μετάλλαξη και στο χώρο αυτό. Στον ιδιωτικό τομέα οι μεγάλες επιχειρήσεις σίγουρα είναι πιο μπροστά. Έχουμε δει και έχουμε υλοποιήσει και εμείς μέρος αυτών των έργων και νομίζω ότι θα είναι πρωτοπόρες και πάλι αυτές οι επιχειρήσεις, είτε είναι πολυεθνικές είτε μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις, που θα δώσουν και το παράδειγμα και εκτιμώ ότι θα έχουν και τη διάρκεια που χρειάζεται, γιατί μπορούμε να λέμε τώρα εδώ και να συζητάμε ότι υπάρχουν οι έξυπνες λύσεις, υπάρχουν οι υποδομές της Microsoft, υπάρχει η τεχνογνωσία, αλλά ο ανθρώπινος παράγοντας είναι καθοριστικός και πάλι, γιατί όσο αυτοματοποιημένα και αν είναι αυτά τα συστήματα και έξυπνα, αν δεν συντηρούνται, δεν υποστηρίζονται, και αυτό έρχεται από ψηλά πάντα, δεν έρχεται από κάτω προς τα πάνω, έρχεται από πάνω προς τα κάτω, δεν θα επιτύχουν. Ή μπορεί να έχουν κάποιες επιτυχίες πρόσκαιρες, οι οποίες σιγά σιγά με τον χρόνο, αν δεν συντηρούνται και αν δεν υποστηρίζονται, δεν αναβαθμίζονται, θα καταδικαστούν και αυτές σε αποτυχία. Νομίζω ότι έχουμε πάρει όμως τα μηνύματα από το παρελθόν και αισιοδοξώ ότι θα υπάρχει λαμπρό μέλλον. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να συμπληρώσει κάτι? Γιατί εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι, αν μπορώ. Εμείς πιστεύουμε στην οικοσυστεμική προσέγγιση. Δεν είναι ποιος είναι πιο γρήγορος, το κράτος ή τα enterprises. Τελικά, στο τέλος της ημέρας χρειάζονται και τα δύο. Συνήθως τα enterprises με κίνητρο καλύτερης απόδοσης των επιχειρήσεων έρχονται ως πρόδρομοι, αλλά σε large scale επίπεδο έρχεται το κράτος και δημιουργεί τις κατάλληλες υποδομές. Να δώσω ένα παράδειγμα. Αν 5 χρόνια πριν υπήρχε ένα κτίριο που λειτουργούσε ψηφιακά με όλες αυτές τις τεχνολογίες που αναφέραμε, αλλά για να βγάλει ένα πιστοποιητικό, το κράτος ήθελε χειροκίνητη διαδικασία και έγγραφα, τότε καταλαβαίνετε ότι η ψηφιοποίηση στον ιδιωτικό τομέα μπορεί να περάσει στο κράτος και vice versa. Συνήθως έρχονται τα πρώτα δείγματα από τον χώρο του enterprise με ιδία χρηματοδότηση για να επιτύχουν καλύτερα return on investment στη δράση τους, αλλά η ολοκλήρωση και σε επίπεδο large scale πια υιοθέτησης έρχεται από το κράτος και πρέπει να έρχεται για να μπορούν όλα τα επιμέρους υποσυστήματα να διαλειτουργούν. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ. Τελευταία ερώτηση που θέλω να κάνω, προσπαθώντας να συνοψίσω και ό,τι άλλο βλέπω σαν ενδιαφέρον, είναι, ακούμε όλοι για το Great Resignation, σαν προφανώς στην Ελλάδα δεν εφαρμόζεται με τον ίδιο τρόπο που εφαρμόζεται έξω, γιατί σε μια χώρα που πέρασε 10 χρόνια καταθλιπτικής ανεργίας, προφανώς δεν έχουμε το ίδιο effect, αλλά βλέπουμε σε εταιρείες που έχουν ανθρώπους που είναι τεχνολογίας, δηλαδή software programmers ή κάτι που έχει να κάνει με βίντεο και digital imaging, δηλαδή δουλειές που είναι εύκολο να βρεις με το καινούριο περιβάλλον, να γίνεις digital nomad, να δουλέψεις remotely με παραπάνω από ένα εργοδότη, να αρχίζει να υπάρχει αυτή η λογική του, αν δεν έχω καλό περιβάλλον εργασίας, δεν θέλω να δουλεύω με το παλιό καθεστώς. Το integrated workplace management μπορούμε να το βλέπουμε να φαίνει πραγματικά ωφέλη γρήγορα στο πόσο ευχαριστημένος θα είναι ένας υπάλληλος που δουλεύει σε ένα κτίριο. Μαridopoulos, εσείς όσο έχετε
οι περισσότεροι, οι υπόλοιποι ίσως έχουν πιο εμπειρία από τη δική τους εταιρεία, αλλά σας λέω σαν προϊόν το βλέπετε να έχει άμεση ανταπόκριση σε αυτό το θέμα. Δεν ξέρω αν μπορώ να πω 2 λόγια πάνω σε αυτό. Πιστεύω ότι όπως οι άνθρωποι προσαρμόζονται στις ανάγκες, στις νέες συνθήκες, δηλαδή στα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι το υβριδικό μοντέλο εργασίας και το remote work είναι πολύ διαδεδομένο, έτσι και τα εργαλεία πρέπει να προσαρμοστούν στο υβριδικό μοντέλο εργασίας. Δηλαδή, ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης εργασιακού χώρου, αυτό που ονομάζουμε IWMS, πρέπει να δει και τον χώρο του ανθρώπου στο σπίτι του σαν επέκταση του εργασιακού χώρου. Δηλαδή, αν μιλάμε για παραγωγικότητα του ανθρώπου, του εργαζομένου, στο χώρο της επιχείρησης, δεν θα πρέπει να μιλάμε και για παραγωγικότητα και για ευχαρίστηση και για εξοικονόμηση ενέργειας στο δικό του το χώρο. Ήδη, ας πούμε, σε πολλές μεγάλες επιχειρήσεις θέλουν να αποζημιώσουν τον εργαζόμενο για τα resources που δίνει ο ίδιος. Και αυτό είναι η μία παρατήρηση που θέλω να κάνω και εμείς τουλάχιστον το κοιτάμε πάρα πολύ σημαντικά, πώς μέσω του χαμηλού κόστους με το οποίο έρχεται η νέα τεχνολογία, το Internet of Things και όλα τα παρεφερή, μπορούμε να δούμε πώς θα έλεγα, η υποδομή στον χώρο εργασίας μπορεί να επεκταθεί και στον χώρο του εργαζόμενου στον ιδιωτικό του χώρο. Όμως θα ήθελα να κάνω να δώσω και άλλη μια πτυχή του προβλήματος ή του θέματος που συζητάμε, είναι ότι εγώ πιστεύω ότι είμαστε ακόμα σε μια μεταβατική περίοδο. Δεν είμαι σίγουρος ότι σε βάθος χρόνου οι άνθρωποι δεν θα θέλουν να ξαναγυρίσουν στο χώρο εργασίας, εκεί που θα δουν τους συναδέλφους τους ή που θα κάτσουν στο διάδρομο να συζητήσουν και να αναπτυχθούν ιδέες, το οποίο κάτι δεν γίνεται σήμερα και ιδιαίτερα σε εταιρείες τεχνολογίας που τα πάντα στηρίζονται στο ανθρώπινο μυαλό, αυτό είναι σημαντικό. Άρα πιστεύω ότι ακόμα και αν χρησιμοποιούν το υβριδικό μοντέλο εργασίας και περνάνε χρόνο στο σπίτι, όταν θα είναι στο γραφείο, έστω και πιο λίγες ώρες, θέλουν να δουν ακόμα καλύτερες συνθήκες από ό,τι πριν. Και θέλουν, γιατί θα το συγκρίνουν και με το σπίτι τους, θα το συγκρίνουν και με τον ιδιωτικό τους χώρο. Άρα πιστεύω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο μέλλον και δρόμος και αλλαγές ακόμα να δούμε στο χώρο του IWMS. Ευχαριστώ. Ναι, κύριε Γιάννα. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι σε αυτή την προσέγγιση. Πολλές φορές μιλάμε για remote working και digital nomads και έχουμε στο μυαλό μας απευθείας το φίλτρο των ανθρώπων που εργάζονται στην πληροφορική σε επαγγέλματα που μπορούν να λειτουργούν μακριά από το χώρο εργασίας. Το IWMS αναφέρεται σε οποιοδήποτε είδους facility, δηλαδή σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα εργοστάσιο στη γραμμή παραγωγής, που μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες για nomad remote, αλλά που οι άνθρωποι στη μεγαλύτερη τους γκάμα θα πρέπει να βρίσκονται μέσα στο εργοστάσιο, θα πρέπει να βρίσκονται. Άρα το IWMS δεν έρχεται να κάνει obsolete το χώρο εργασίας, έρχεται να τον ενισχύσει και ακόμα και σε εμάς που μπορούμε να δουλεύουμε από το σπίτι, στους nomads, θα μπορούσε με το virtualization, με AR και VR και με άλλες τεχνολογίες το IWMS να λειτουργήσει και να εξυπηρετήσει και χώρους προσωπικούς ως επέκταση ενός virtual environment που δουλεύουμε. Μιλάω λίγο μελλοντικά, αλλά προς τα εκεί πάμε. Ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση σε αυτό. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο που θέλετε να προσθέσετε, γιατί φτάσαμε ακριβώς 1 ώρα όσο είχαμε υποσχεθεί από την ώρα που πραγματικά ξεκινήσαμε, δηλαδή μετά το 5 λεπτό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Νομίζω ότι το θέμα αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα το δούμε και νομίζω ότι το βλέπετε όλοι και κάνετε και ό,τι μπορείτε από την πλευρά σας να μεγαλώσει. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει μέσα από εταιρείες facility management παρά κατευθείαν, αλλά και η διάσταση αυτή που δίνουμε στα εργαλεία και μέσω της πλατφόρμας του software as a service και τα plug and play εργαλεία αυτά θα βοηθήσουν και άλλες εταιρείες.
Αλλά γενικά νομίζω ότι τώρα έχει έρθει και αυτό είναι και το συμπέρασμα από όσα ακούσαμε σήμερα, ότι τώρα είναι η εποχή του. Είναι δηλαδή ένα καινούριο ξεκίνημα στο χώρο του workplace management, που όπως η πανδημία βοήθησε τόσο πολύ το remote working, τώρα όλη αυτή η καταιγίδα με το ενεργειακό, την κλιματική κρίση και τις πανδημίες θα φέρει όλο μαζί μια επιτάχυνση και θα είναι τα λίγα καλά βέβαια που θα έχει φέρει σε αυτό το χώρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμες και σημαντικές οι παρατηρήσεις σας και νομίζω ότι είχαμε και ένα πάνελ που μας έδωσε μια σφαιρική εικόνα, δηλαδή εταιρείες τεχνολογίας, τη Microsoft που έχει τις υποδομές, την εταιρεία που φέρνει αυτές τις λύσεις μέσα από το Facility Management και τη Yodivo που δημιουργεί τα εργαλεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ πάρα πολύ και όσους μας ακούσαν.